Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το θάλαμο όχι λάθος, άλλο είναι αυτό. Καλησπέρα σας για ένα ακόμα unboxing, ένα από τα πολλά που έχουμε κάνει εδώ και τόσα χρόνια. Έχουμε κάνει άλλο ένα, δεν πειράζει. Όχι, Playmobil δεν θα παίξουμε. Θα παρουσιάσουμε τα Insta360 X4 Air 8K 360 κάμερα. Backlight Shoot 8K με Starter Bundle. Yeah. Λοιπόν, είναι 15 μέτρα διάβροχη. Έχει εδώ φακούς που αλλάζουν, 165 γραμμάρια. Είναι για ποδήλατα μόνο, δεν έχει τίποτα άλλο. Όχι, δεν είναι έτσι. Application εδώ πέρα. Είναι και για σκι από ό,τι βλέπω. Ωραία, οπότε για τίποτα άλλο. Λοιπόν, ανοίγει κάπως έτσι. Όπως βλέπετε έχει τα χαρακτηριστικά προστατευτικά, τις ζελατίνες για τους φακούς και την οθόνη. Ας τα βγάλουμε αυτά μαζί σας. Εδώ θα τα φυλάξουμε όμορφα. Όμορφα, πρόσεχε κοριτσάκι, τραβήξεις τη φαλάκρα. Εδώ επίσης τους φακούς, είναι 360 οπότε έχει φακούς μπρος πίσω. Έχει αυτό το καταπληκτικό κουμπί που την κάνει τόσο ευχρηστή. Πατάς και ανοίγει και είναι έτοιμη προς χρήση. Ναι, έχει κάποια settings εδώ να κάνεις, English. Εδώ. Θα βάλουμε κινέζικα, μια και είμαστε Κινέζοι. Τι? Δεν είμαστε, όχι. Θα βάλουμε, δεν έχει ελληνικά, δεν θα βάζαμε κι αν είχε. Θα βάλουμε English. Next. Εύκολο φαίνεται το μενού, δεν θα σας το δείξω όλο τώρα. Εδώ λέει download the app. Και έχει αυτό το, πώς το λένε, το κάνεις χρήτσι, τσούκου, κατεβάζεις το app και είσαι κομπλέ, συνδέεται. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι αυτό. Το βάζουμε στην άκρη. Έχει προστατευτικό για την μάσκα, εδώ τους φακούς. Πολύ καλό, πολύ χρήσιμο, γιατί έχω ακούσει ότι χαράσσονται εύκολα. Βέβαια, αλλάζουν. Πολύ καλό. Και το καταπληκτικό Invisible Selfie stick. Τσακ, βιδώνεις και πετάς. Το φοράς και πετάς. Είναι μακρύ, είναι πολύ μακρύ με το συμπάθειο. Πάρα πολύ ωραίο, οπότε το βάζεις και στη μοτοσυκλέτα σου, στο όπου θέλεις και είναι εκπληκτικό. Λοιπόν, έχει μία έξτρα μπαταρία, καλό αυτό, είναι αδιάβροχη να το πούμε αυτό. Φορτιστή δεν βλέπω να έχει, δεν έχει, αλλά άρα φορτίζει από εδώ. Έχει ένα κάμερα σε μένα, εδώ δηλαδή. Έχει αυτό το κουτάκι που έχει μέσα, θα δούμε τι έχει. Προφανώς χαρτιά και καλώδια. Ας το δούμε. Πού το μπολεύετε. Είχε προφανώς μια φυκούλα. Βέβαια. Εδώ κάτι καθαριστικά, κάτι αυτά. Έχει στουπί μικροϊνών εδώ και θικούλα. Πολύ ωραία θικούλα. Μπράβο. Αυτά καλώδιο δεν βλέπω. Έχει καλώδιο. Να και καλώδιο. USB-C, σε USB-C. Λοιπόν, αυτά θα επανέλθουμε. Έχουμε και δημοσιογράφους που τραβάνε το unboxing. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο με σχετικές λήψεις. Bye!